τίθετε το ερώτημα. Ήταν ορθό στον Παύλο να επικαλείται τη ρωμαϊκή του ιδιότητα? Είναι σπουδαίο θέμα αυτό. Όπως ένας χριστιανός μπορεί να καταφύγει σε ένα δικαστήριο για θέματα πνευματικά, θρησκευτικά. Μπορεί να καταφύγει, και μάλιστα στα ανώτατα δικαστήρια κτλ. Μπορεί να καταφύγει. Γι' αυτό σας είπα είναι πολύ σπουδαίο το θέμα. Ναι, βέβαια, είναι βασικότατη σημασία, γιατί αν πρέπει να χρησιμοποιεί δηλαδή εδώ ο χριστιανός τι, την ιδιότητά του ως πολίτου, πέραν του ότι είμαι χριστιανός κληρικός ή λαϊκός, είμαι και Έλλην πολίτης, είμαι και Έλληνας πολίτης, μπορεί να το χρησιμοποιήσει αυτό? Ένα ερώτημα. Λυπάμαι που κατά καιρούς έχει δοθεί μια γνώμη, κατακρίσεως γνώμη, ότι δεν έχει ο χριστιανός το δικαίωμα να καταφύγει στα πολιτικά δικαστήρια, και μάλιστα αν είναι κληρικός. Ποιος σας το λέει αυτό? Ένας Παύλος παράδειγμα, ο οποίος αρνείται. Δεν θα του το συγχωρήσουν ποτέ οι Εβραίοι αυτό του Παύλου, τον οποίο θεωρούν εξωμότη, όχι μόνο διότι επίστεψε στον Χριστό, αλλά και διότι δεν καταδέχτηκε να δικαστεί από το ανώτατο δικαστήριο των Εβραίων, από το Συνέδριο, και ζήτησε ούτε λίγο ούτε πολύ να δικαστεί από ένα δικαστήριο που αρχηγός δικαστής ήταν ειδωλολάτρης, ο Ρωμαίος αυτοκράτορα. Αλήθεια, ο Χριστός τι θα έλεγε όταν είπε αυτά? Ο Απόστολος Παύλος στο δικαστήριο, ακούστε τι σημειώνει στη συνέχεια ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Μα ποιος κουνάει εδώ πέρα? Ναι, τώρα πάλι κουνάει, εγώ δεν κουνάει. Λοιπόν, τι επιούσι, τι δε επιούσι νυχτή, επιστάς αυτό, ο Κύριος είπε. Εμφανίστηκε εις τον Παύλο ο Κύριος. Μάλιστα αυτό το επιστάς αυτό ο Κύριος, επιστάς, δείχνει ότι δεν ήταν όνειρο, αλλά ο Κύριος βρέθηκε μέσα στη φυλακή, όπως όταν ο Παύλος πήγαινε εις τη Δαμασκό. Θάρση Παύλε, πάρε θάρρος Παύλε, ως γαρ διαμαρτύρωτα περί εμού εις Ιερουσαλήμ, ούτω σε δίκαι εις Ρώμη μαρτυρήσε. Γιατί τον πήγαινε μεταξύ Ολυσίας με υπηκό και πεζικό, όπως σας είπα, στην Κεσάρια. Όπως λέει, έδωσες τη μαρτυρία σου εις την Ιερουσαλήμ, έτσι θα δώσεις και τη μαρτυρία σου στη Ρώμη. Αλλά πώς θα πήγαινε στη Ρώμη? Εάν επεκαλείτο τον Κέσσαρα, έτσι θα πήγαινε στη Ρώμη. Και συνεπώς ο Κύριος εγκρίνει το ότι ο Παύλος επικαλείται τον Κέσσαρα να δικαστεί στη Ρώμη. Συμπέρασμα: ο χριστιανός ή κληρικός ή λαϊκός, όταν κινδυνεύει από μία δικαστική, εκκλησιαστική δικαστική εξουσία, κινδυνεύει τα έσκατα, έχει το δικαίωμα να πάει στα πολιτικά δικαστήρια. Αυτή είναι η μεγάλη αξία του πράγματος. Γι' αυτό σας τα είπα και λεπτομερώς. Αυτή είναι η μεγάλη αξία του πράγματος. Τι σημαίνει? Σημαίνει, εφόσον ο Παύλος εκκινδύνευε δικαζόμενος από το συνέδριο, σημαίνει ότι μπορούσε να πάει τώρα στα πολιτικά δικαστήρια. Ο Παύλος θα γράψει αργότερα στους Κορινθίους, είναι στην πρώτη του επιστολή, είναι στο 4-5 κεφάλαιο. Ξέρετε τι λέει εκεί? Όταν εμάχονται οι χριστιανοί Κορίνθιοι και πήγαιναν στα πολιτικά δικαστήρια,
για διάφορες προσωπικές των υποθέσεις. Και λέει ο Παύλος, καλά δεν βρέθηκε κάποιος σοφός ανάμεσά σας να σας διευθετεί τις διαφορές σας και πηγαίνετε εις τα ειδωλολατρικά δικαστήρια να εκδικάσετε τις υποθέσεις σας. Θα το κατηγορήσει αυτό ο Παύλος. Αλλά όμως, εδώ τι βλέπουμε στον Παύλο? Εδώ κινδυνεύει τον έσχατον κίνδυνο. Εάν δεν υπάρχει, θα λέγαμε, ο έσχατος κίνδυνος, καλά. Όπως και τόσες φορές, λέμε τρεις φορές ο Παύλος επεκαλέσει τον Κέσσερα, αλλά ίσως και ποιες άλλες φορές που δεν επεκαλέσει. Έφαγε ξύλο, έτρωγε ξύλο, αλλά δεν επεκαλείται τον Κέσσερα. Ευρέθηκε σε δύσκολη περίπτωση. Το διέτρεχε τον έσχατον κίνδυνο. Και όταν διατρέχουμε τον έσχατον κίνδυνο, τότε καταφεύγουμε εκεί. Αλλά δεν θέλουμε φιλοσοφικά να το κρίνουμε το πράγμα, όταν το έχουμε ως απάντηση εξ Αποκαλύψεως. Όταν αυτός ο ίδιος ο Χριστός εγκρίνει την πράξη του Παύλου.